Το βιβλίο είναι η γραμματοσυρά του, είναι η μυρωδιά του, είναι το μελάνι του. Μου είπε μια φίλη μου, έλα να δουλέψεις λίγο σε ένα βιβλιοπωλείο που εργάζομαι. Και λέω, εντάξει, πάω για 15 μέρες. Και έμεινα 16 χρόνια. Φοβερό. Νιώθω σαν την Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων, που μπαίνεις σε έναν κόσμο και βλέπεις κάτι άλλο. Βλέπεις συνέχεια διαφορετικά πράγματα, καινούριους ανθρώπους, τις αντιδράσεις τους. Μ' αρέσει ο πελάτης που λίγο θα με δυσκολέψει. Ξέρεις, αγάπη χωρίς πείσματα δεν έχει νοστιμάδα. Τα απογεύματα βγάζουμε και τα ποτηράκια, κερνάμε και τον πελάτη και είμαστε όλοι μαζί μια παρέα. Αυτή είναι η ιδανική μέρα. Ότι έχει φύγει ευχαριστημένος ο πελάτης και είναι όλοι ευχαριστημένοι. Αυτό, τίποτα άλλο. Δίνε στη μέρα σου τη γεύση που θα ήθελες να σου αφήνει.